Λοιπόν, όπως σας υποσχέθηκα την προηγούμενη φορά, αφού είδαμε μερικά από τα χορταρικά που είναι κάτω στις ρεματιές, τώρα πήραμε τα βουνά να δούμε τι μπορούμε να βρούμε εδώ πέρα. Αυτό που έχουμε μπροστά μας, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι το πικροράδικο, αγριοράδικο. Η επιστημονική ονομασία του γένους είναι Taraxacum. Βέβαια, σε αυτό το γένος υπάρχουν πάρα πολλά είδη, στην πατρίδα μας δεκάδες, νομίζω γύρω στα 50. Είναι χαρακτηριστικά τα φύλλα με τους τριγωνικούς λοβούς. Στην Αγγλία αυτά τα ονομάζουν dandelion, δηλαδή τα δόντια του λιονταριού. Εδώ βλέπετε το άνθος, μοναχικό άνθος, σε ένα ανθικό ποδίσκο πάνω. Στην κάτω πλευρά έχει διαφορετικό χρωματισμό. Από αυτό το χορταρικό τρώμε τους ρόδακες των φύλλων, συνήθως βραστά σε σαλάτες. Είναι γενικότερα πικρά χόρτα, με το βράσιμο πικρίλα λίγο πολύ φεύγει, ανάλογα και το είδος. Σε πολλούς αρέσει να πίνουν το ζουμί από τη σαλάτα. Είναι ένα χορταρικό το οποίο έχει πάρα πολλές βιταμίνες και μέταλλα, όπως φόσφορο, μαγνήσιο. Έχει επίσης κάλσιο, έχει βιταμίνη Α, βιταμίνη Β, βιταμίνη Σ, αν δεν κάνω λάθος και Ε, αρκετές θερμίδες και υδατάνθρακες. Πέρα από το ρόδακα των φύλλων μπορούμε να φάμε τη ρίζα, η οποία τη βράζουμε και την τρώμε. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί η ρίζα για να δημιουργηθεί, για να φτιάξουμε υποκατάστατο του καφέ. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα άνθη για να φτιάξουμε κρασί και τα μπουμπούκια πριν ανοίξουν τα άνθη να κάνουμε πίκλες. Εδώ έχουμε ένα άλλο πολύ καλό βρόσιμο χορταρικό. Είναι η αγαλατίτσα ή γαλατίτσα ή γαλακτίδα. Πρόκειται για ένα πολυετές φυτό, ιδιαίτερα πολυμορφικός προς το σχήμα των φύλλων. Μπορεί να είναι είτε ακέραιο είτε πτερόλοβο, να είναι λογοειδή τα φύλλα, γενικότερα σε μεγάλη ποικιλία. Το χρώμα του είναι γαλαζοπράσινο, έχει ένα γαλακτώδιο πω. Παλιότερα πιστευόταν ότι οι γυναίκες που τρώνε από αυτό το φυτό κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης είχαν περισσότερο γάλα. Η επιστημονική του ονομασία είναι Raihardia picroides, ασχέτως με την ονομασία του είδους που παραπέμπει σε κάτι πικρό. Τα συγκεκριμένα χορταρικά είναι γλυκά. Μπορείτε να τα παντρέψετε με άλλα πιο πικρά, μπαίνουν σε πίτες, μπαίνουν ομάς σε σαλάτες, μπαίνουν βραστά σε σαλάτες. Έχει διάφορους τρόπους να το φάει κανείς αυτό. Εγώ προτιμώ να το τρώω κατευθείαν ομό, αρκεί να είναι καθαρό το μέρος. Εδώ βλέπετε στο σημείο που το κόψα βγαίνει γαλατάκι. Πάρα πολύ ωραίο χορταρικό. Αυτό τώρα είναι το γαϊδουρόχορτο ή αλλιώς βρωμόχορτο. Πρόκειται για ένα μονοετές ή πολυετές φυτό, το οποίο σε πρώτη φάση αναπτύσσει ένα ρόδακα φύλλων και αργότερα εκτίσει έναν βλαστό, θα το δούμε και σε άλλα φυτά πιο πέρα, το οποίο μπορεί να φτάσει και το μισό, ίσως και 1 μέτρο σε ύψος. Τα φύλλα του είναι πτερόλοβα. Από αυτό το φυτό τώρα εμείς αυτό που μαζεύουμε είναι το κατακείμενο ρόδακα των φύλλων και το τρώμε βραστό. Τα φύλλα πρέπει να είναι νεαρά, διαφορετικά γίνονται σκληρά και θέλουν πολύ βράσιμο. Εδώ βλέπουμε που έχει εκπτύξει το βλαστό ήδη. Στην κορυφή σε λίγο θα ανθίσουν τα λουλούδια. Νομίζω κάπου εδώ πέρα είδα ένα άλλο φυτό το οποίο έχει ανθισμένα λουλούδια, οπότε θα το δούμε. Αυτά είναι τα άνθη του. Η επιστημονική του ονομασία είναι Ρεζεδά άλμπα. Είμαι σίγουρος ότι θα το έχετε δει και άλλες φορές. Εδώ είναι ένα άλλο αγαπημένο χόρτο. Είναι η ρόκα. Η επιστημονική του ονομασία είναι Έρωκα βεσικάρια. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί έχετε δοκιμάσει ρόκα. Προφανώς την ήμερη. Αυτή είναι η άγρια. Αυτό που μαζεύουμε είναι ο κατακείμενος ρόδακας. Τα φύλλα του είναι πτερόλοβα, δηλαδή έχουν λοβούς. Ο μεγαλύτερος είναι ο κορυφαίος λοβός. Έχει μια καυστική γεύση. Το χρησιμοποιούμε μόνο τους σαλάτες, ομό δηλαδή, είτε μαζί με άλλες σαλάτες, έτσι για να προσθέσει μια καυστικότητα. Πολύ ωραίο χορταρικό, το οποίο πρέπει να το τρώμε πάντα φρέσκο και γρήγορα. Αυτό τώρα που έχουμε μπροστά μας είναι το αλιβάρβαρο. Η επιστημονική του ονομασία είναι Κεντάβρια ραφανίνα, το υποείδος μίξτα. Στην Κρήτη ευδοκιμή φύεται το υποείδος ραφανίνα και τα δύο είναι δόδυμα. Μαζεύουμε το ρόδακα. Αργότερα στο κέντρο του ρόδακα θα αναπτυχθεί ένα ακανθώδες κεφάλι με ρόδινα ή μόβε ανθίδια που περιτριγίζεται από ακανθώδη βράκτια. Είναι πολύ ωραίο χορταρικό, το κάνουμε πάντοτε βραστό. Ο προπαππούς μου
το μάζευε και το έκανε τουρσί. Ανέβαινε πάνω στο όρο Σεγάλεο, είχε πολλά εκεί πέρα, τα μάζευε και τα έκανε τουρσί. Ένα άλλο ακόμα εδόδημο χορταρικό είναι το γιάγκαθο ή καλάγκαθο. Μαζεύουμε το ρόδακα των φύλων του, αργότερα βγάζει κεντρικά ένα κίτρινο λουλουδάκι, έχει κοκκινοπό νεύρο στα φύλλα, το τρώμε μαγειρευτό και καμιά φορά ομό, κυρίως μαγειρευτό. Εδώ έχουμε ένα άλλο εδόδημο χορταρικό, το μοσχολάχανο, επιστημονική ονομασία Ερόδημου μοσχάτουμ. Το τρώμε μαγειρεμένο και αυτό. Ή βάζουμε μικρή ποσότητα σε σαλάτες. Το βλέπετε, σύνθετα φύλλα, φυλάρια με οδοντοτά περιθώρια. Το μαζεύουμε και αυτό. Άλλο ένα εδόδημο χορταρικό είναι το πυρουνάκι ή καλογεράκι. Η επιστημονική του ονομασία είναι Ερόδιουμ κικουτάριουμ. Βλέπετε, μοιάζει με το Ερόδιουμ μοσχάτουμ, βέβαια είναι πολύ πιο μικρό φυτό από το Ερόδιουμ μοσχάτουμ. Τα φύλλα του είναι σύνθετα και αυτά, αλλά διαφορετικά, έχουν πολύ μεγαλύτερα σχισίματα, να το πω έτσι, προς τη βάση τους, προς το κέντρο του νεύρου. Εδόδημο. Εδώ, παιδιά, βλέπουμε πάλι ένα άλλο εδόδημο χορταρικό, είναι η καυκαλίθρα. Η επιστημονική της ονομασία είναι Tordylium apulum. Τα φύλλα της είναι σύνθετα, αποτελούνται από 3 ή 4 ζεύγη οειδών οδοντοτών φυλαρίων. Βλέπετε ότι έχουν 1, 2, 3, 4 ζεύγη φυλαρίων και ένα κορυφαίο φυλάριο. Και όπως είπαμε, μαζεύουμε όλο το ρόδακα. Δεν φαίνεται τώρα ολόκληρος, το κόψω εγώ να το δείτε. Άρωμα υπέροχο, γεύση φοβερή. Μπορούμε να το φάμε μαγειρευτό, ομό σε σαλάτες. Μ' αρέσει να το βοσκάω κανονικά σαν κατσίκι ομό, είναι πάρα πολύ ωραία η γεύση της. Το μαζεύουμε και αυτό. Αυτό το χορταρικό που βλέπουμε είναι ο αγριοζωχός. Η επιστημονική του ονομασία είναι Urospermum picroides. Όπως προδίδει η ονομασία του είδους, είναι ένα πικρό χορταρικό, έχει και αυτό γαλακτερό οπό, χυμό. Το τρώμε μαγειρεμένο, βραστό, σε σαλάτες, σε πίτες και αλλού. Είναι ενδιαφέρον να πούμε ότι τα φύλλα του έχουν μεγάλη ποικιλία σε σχήματα. Αγριοζωχός πάλι, αλλιώς κουφολάχανο, όπως φαίνεται εδώ πέρα, τα κατσίκια το λατρεύουν. Αυτό εδώ το φυτουλάκι που έχουμε μπροστά μας είναι το αγριοκείμηνο, επιστημονική ονομασία Lagoisia cumminoides. Στη βάση έχει ένα ρόδακα με σύνθετα φύλλα, αποτελούμενο από ζεύγη οδοντοτών φυλαρίων. Μετά θα εκτίξει ένα βλαστό. Τα φύλλα πάνω στο βλαστό είναι κατά εναλλαγή. Θα σας βγάλω τώρα ένα να το δείτε πιο καλά. Χρησιμοποιείται ως μυρωδικό σε κρεατικά και σε πιάτα με ψάρια. Ένα άλλο ενδιαφέρον είναι να πούμε ότι οι σπόροι του χρησιμοποιούνται πάλι ως υποκατάστατο του κείμενου. Αυτό λέγεται, η επιστημονική του ονομασία είναι Καψέλα Bursa pastoris. Στην ουσία σημαίνει καψέλα το πορτοφόλι των βοσκών, γιατί οι βοσκοί στο Μεσαίωνα, τουλάχιστον στη Δυτική Ευρώπη, είχαν κάτι πορτοφόλια, κάτι τσάντες που είχαν ακριβώς το σχήμα του σπόρου. Οπότε αυτό το σχήμα του σπόρου έδωσε την ονομασία στο φυτό καψέλα το πορτοφόλι του βοσκού. Είναι ένα φυτό από το οποίο μαζεύουμε το βλαστό, τα άνθη. Πριν αναπτυχθεί ο βλαστός, τρώμε τα φύλλα. Τα βλέπουμε εδώ τα φύλλα. Τρώγεται ομό, τρώγεται βραστό. Είναι φυτό με φαρμακευτικές ιδιότητες. Χρησιμοποιούταν για να σταματήσει το αίμα. Έχει βιταμίνη C, βιταμίνη του συμπλέγματος της ομάδας Β, ασβέστιο, σίδηρο. Πολύ καλό. Εδώ έχουμε ένα άλλο μικρό φυτουλάκι. Όπως το λέω, φυτουλάκι. Εδώ είμαστε. Το συγκεκριμένο θυμάμαι τη γιαγιά μου να το μαζεύει. Κάθε χρόνο έβγαινε εκεί στο παρτέρι της και το τρώγε ομό. Η επιστημονική του ονομασία είναι Stellaria media. Τη λαϊκή ονομασία δεν τη γνωρίζω. Δυστυχώς τον καιρό που τα μάζευε η γιαγιά μου, εγώ δεν είχα το μυαλό μου σε αυτά τα θέματα, οπότε δεν την είχα ρωτήσει ποτέ. Οπότε έχω αυτή την απορία. Αν γνωρίζει κάποιος ποια είναι η ονομασία του φυτού αυτού, παρακαλώ πολύ να μου το πει κάτω στα σχόλια. Παρόμοιο είδος που θεωρείται τοξικό και μπορεί να μεγαλώνει στον ίδιο βιότοπο
είναι το φελόχορτο. Όταν είναι σε άνθηση, εύκολα αναγνωρίζεται από τα κόκκινα ή μπλε άνθη του, αλλά πριν την άνθηση υπάρχει πρόβλημα. Αυτό όμως που το προδίδει είναι ο τετραγωνικός του βλαστός, σε αντίθεση με τον κυλινδρικό βλαστό της Stellaria media. Η τελευταία πάλι ξεχωρίζει και από τα παρακάτω διαφορογνωστικά χαρακτηριστικά. Βλέπουμε εδώ πέρα τα πιο χαμηλά φύλλα είναι έμισχα και όσο ανεβαίνουμε πιο πάνω στο βλαστό, τα φύλλα γίνονται άμισχα. Αντίθετα πάντα, έτσι. Ένα από την μια πλευρά, ένα από την άλλη. Ο βλαστός τώρα, άμα τον διαχωρίσουμε, θα δούμε ότι εσωτερικά υπάρχει ένας άλλος πιο μικρός. Βλέπετε? Και ελαστικός κιόλας. Κοιτάξτε, παίρνει τάση. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά θα δείτε ότι υπάρχουν τρεχίδια μονάχα στην πάνω πλευρά και όλη η άλλη πλευρά είναι λία. Μετά, πάνω από το γόνατο των φύλων, πιο ψηλά στο βλαστό, θα δούμε τα τρεχίδια έχουν αλλάξει διεύθυνση και βρίσκονται κάπου εδώ. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Πολύ χαρακτηριστικό. Μονές σειρές από τρεχίδια κατά μήκος του βλαστού. Την άλλη πλευρά, λία. Τα άνθη του αποτελούνται από 5 δίλοβα πέταλα, λευκά πέταλα, βαθιά δισκηδή, δηλαδή διαχωρίζονται πολύ κάτω στη βάση τους και δίνουν την εντύπωση ότι είναι 10. Εδώ δημοφυτό, το τρώμε ομό, με λεμονάκι και λαδάκι και αλατάκι, έτσι το τρώγει η γιαγιά μου. Αποφύγετε να το βράσετε ή τουλάχιστον αν θέλετε ζεματίστε το για λίγο, για ελάχιστα, γιατί είναι πολύ ευαίσθητο φυτό, θα διαλυθεί. Ας το δοκιμάσουμε ένα. Η γεύση του είναι όπως είναι το καλαμπόκι. Έχει πολύ παρόμοια γεύση. Πολύ ωραίο. Μαλακό, αφράτο, φυσικά συλλέγουμε καλύτερα τις κορφές, τα πάνω τμήματα και τα τρώμε. Εδώ πάλι βλέπουμε τη μολόχα, επιστημονική ονομασία Malva sylvestris. Πολύ χρήσιμο φυτό, εδόδημο, τρώμε τα φύλλα κατά την άνοιξη, τους βλαστούς, ακόμα και τα άνθη μπορούμε να τα βάλουμε ομά σε σαλάτες. Από τη μολόχα τα φύλλα της, άμα είναι και μεγάλα, μπορούμε να κάνουμε ντολμαδάκια, με πολλές έτσι ιδιαιτερότητες και ιδιότητες σχετικά με την υγεία μας. Έχει καταπραγητικές και μαλακτικές του λαιμού ιδιότητες. Πολύ γνωστό φυτό. Οι καρποί του τρώγονται, τα λεγόμενα ψωμάκια. Θα μιλήσουμε για τη μολόχα και άλλη φορά. Εδώ έχουμε μια ιωσηρίδα. Η επιστημονική ονομασία είναι Ioceris scabra. Βλέπετε το άνθος τώρα πάει να βγει. Σε κάποιες περιοχές της Ελλάδας, τα Δωδεκάνησα κυρίως, τρώνε ένα παρόμοιο φυτό, ένα πολυετές είδος του ίδιου γένους, την Ioceris radiata. Το βγάλω να το δείτε κιόλας. Τα συγκεκριμένα έχουν μια ιδιομορφία. Τα άνθη φύονται πλαγίως, δηλαδή ο ανθικός ποδίσκος δεν είναι όρθιος, αλλά είναι πλαγιαστός. Το βλέπετε εδώ πέρα. Για το συγκεκριμένο χορταρικό δεν γνωρίζω κάποια αναφορά ειδοδημότητας από την πατρίδα μας τουλάχιστον. Το μόνο σίγουρο είναι ότι στη Σικελία το τρώνε. Μαζεύουν τον ρόδακα των φύλων, το βράζουν και το τρώνε σε σαλάτες. Άλλο ένα εδόδημο χορταρικό είναι αυτό εδώ το χορταράκι. Η λαϊκή του ονομασία είναι Τζουντζούνες. Ναι, ξέρω, ακούγεται αστείο, αλλά τα χορταρικά έχουν πολύ περίεργες ονομασίες ως επιτοπλίστων. Η επιστημονική του ονομασία είναι Σκορτσονέρα κάνα. Μπορούμε να το φάμε ομό, με λαδάκι και αλατάκι, ή μπορούμε να φάμε βραστό μαζί με άλλα χορταρικά. Ένα άλλο μικρό φυτό που έχουμε μπροστά μας είναι αυτή η καρδαμίνη. Η επιστημονική ονομασία του συγκεκριμένου είδους είναι καρδαμίνη χυρσούτα. Έχει ένα ρόδακα από φύλλα, σύνθετα, με 4 ζεύγη ως επιτοπλίστων κυκλικών φυλλαρίων και ένα κορυφαίο. Εκπτύσσει ένα βλαστό με λίγα φύλλα και στην κορυφή έχει μικρά λευκά λουλουδάκια. Από αυτό τώρα το φυτό μαζεύουμε τα φυλλαράκια του, τα χρησιμοποιούμε μαζί με άλλα χορταρικά, σε σαλάτες, τα άνθη του είναι πάλι τρώγονται ομά. Πολύ ενδιαφέρον χορταράκι και αυτό. Εδώ πέρα αυτό που έχουμε μπροστά μας είναι το γλυκοβίζι. Εδώ δημοχορταρικό και αυτό.
Η επιστημονική του ονομασία είναι Loendodon tuberosus, tuberosus από το κόντυλος, γιατί το συγκεκριμένο έχει την ιδιαιτερότητα ότι η ρίζα του είναι κόντυλος, ο οποίος τρώγεται και φυσικά τρώγεται και ο ρόδακας των φύλων. Θα σας το βγάλω τώρα να δείτε απλά και μόνο πώς είναι ο κόντυλος από κάτω. Τα φύλλα τρώγονται βραστά. Βλέπετε τους κόντυλους πως είναι, σαν μικρά καροτάκια. Γίνονται και μεγαλύτεροι. Μπορούν να φαγωθούν και έτσι. Αυτά. Λοιπόν, δεν προτείνω να το ξεριζώνετε, απλά ήθελα να σας το δείξω, να σας δείξω αυτήν την ιδιαιτερότητά του. Δεν το ξεριζώνουμε γιατί στην ουσία το καταστρέφουμε, είναι πολυετές φυτό, δεν θα ξαναβγεί, οπότε εγώ αυτό θα το ξαναβάλω μέσα. Είναι καλό βέβαια να έχουμε αυτές τις γνώσεις για κάθε περίπτωση. Πολύ θρεπτικό χορταρικό, με πολλές βιταμίνες και αν δεν κάνω λάθος έχει και ω3. Έτσι, το μαζεύουμε και αυτό. Φιλαράκια, βραστά, σε φαγητά, σε σαλάτες, μια χαρά. Εδώ βλέπουμε και το άνθος του. Κάτω μέρος των πετάλων είναι κεραμιδί, η πάνω πλευρά είναι κίτρινη, δεν βγάζει μόνο ένα άνθος. Εδώ πέρα βλέπουμε 1, 2, 3, 4 και 5. Εδώ πέρα πάλι έχουμε μια βρούβα. Το συγκεκριμένο, αν δεν κάνω λάθος, είναι Sinapis alba, μουστάρδα. Έτσι, από αυτό βγαίνει και ο σπόρος με τον οποίο φτιάχνουμε τη μουστάρδα. Μαζεύουμε τον κατακείμενο ρόδακα, αργότερα μαζεύουμε τις φρέσκες κορυφές πριν λουλουδιάσουν. Πολύ ωραίο χορταρικό, ειδικά τις κορφές τις αγαπάω πάρα πολύ. Εδώ τώρα βλέπουμε την τρυφερή κορυφή μιας βρούβας, Sinapis alba. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι, θα φάω όπως είναι την κορφή της. Θα καθαρίσω το βλαστό. Να το, βλέπετε. Εδώ είμαστε. Αυτό τώρα είναι μια ωραία λιχουδιά. Το τρώμε έτσι πως είναι ομό. Και έχει απίθανη γεύση. Πάρα πολύ ωραίο. Και τι έχουμε εδώ? Ένα τεράστιο ζωχό. Αυτός εδώ είναι ο Sonchus oleraceuus. Παρόμοιο είδος είναι αυτό που είχαμε δει στο βίντεο για τα χορταρικά που μπορούμε να βρούμε στη ρεματιά. Βραστό σε σαλάτες, σε πίτες. Έτσι. Μαζί με άλλα χορταρικά. Πολύ ωραίο χόρτο. Εδώ πέρα έχουμε το ραδίκι ή πίκρα. Πολυετές φυτό. Εδώ πέρα βλέπουμε τους βλαστούς από το προηγούμενο έτος. Βγάζει πολύ ωραία θαλασσιά άνθη. Σίγουρα το γνωρίζετε πάρα πολύ. Τρώμε τους κατακείμενους ρόδακες. Τους βράζουμε με λαδάκι, με λεμονάκι. Πίνουμε το ζουμί τους. Δεν το πετάμε. Πολύ πολύ υγιεινό. Το ραδικό ζουμο. Φυτό με θεραπευτικές ιδιότητες, πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά, βιταμίνες, μέταλλα. Η ρίζα του επίσης τρώγεται. Παλιότερα από αυτήν φτιάχνανε και καφέ, ένα υποκατάστατο του καφέ. Τα άνθη τρώγονται. Τα ραδικοβλάσταρα επίσης τρώγονται, οι κορφές, όταν είναι φρέσκες, πριν την ανάπτυξη των ανθών του. Πολύ καλό χόρτο. Μπροστά μας έχουμε το λαγουδόχορτο ή λαγουδοφάι. Είναι ένα χορταρικό που χρησιμοποιείται ως μυρωδικό στην κρητική κουζίνα. Δεν γνωρίζω για άλλες περιοχές της Ελλάδας. Η επιστημονική του ονομασία είναι Prasium majus. Μαζεύουμε τα φυλαράκια και τα χρησιμοποιούμε
ως μυρωδικό. Αν ψάξετε στο ίντερνετ, είμαι σίγουρος θα βρείτε πολλές συνταγές που χρησιμοποιούν αυτό το χορταρικό. Αυτό το θάμνο. Πρόκειται στην ουσία πρόκειται για θάμνο, έτσι. Αργότερα, πολύ αργότερα, ανθίζει, έχει κάτι πολύ ιδιαίτερα λευκά λουλουδάκια. Καλό είναι να το μάθετε κι αυτό. Φτάσαμε τώρα σε ένα σπήλαιο το οποίο έχει καταρρεύσει η οροφή του. Να δούμε εδώ πέρα τι θα βρούμε. Θα έχει ενδιαφέρον. Κάνουμε και μια εξερεύνηση. Το επισκέπτονται συχνά εδώ πέρα τα κατσίκια. Από ό,τι φαίνεται με τις πατημασιές. Αυτό εδώ το χορταράκι βγάζει ένα πολύ ωραίο λουλούδι. Είναι ένα είδος καμπανούλας, λέγεται καμπανούλα Celsius. Βραχόφυλλο είδος, πολύ συχνό στα μέρη μας. Στα τυχώματα βλέπουμε τσουκνίδες. Όπως είχα πει και σε άλλο βίντεο για τις τσουκνίδες, οι τσουκνίδες προτιμάνε τα πλούσια εδάφη, τα ζωτούχα εδάφη. Εδώ πέρα, άμα κοιτάξετε κάτω, υπάρχουν ακαθαρσίες από κατσίκια. Είναι το αγαπημένο περιβάλλον αυτό της τσουκνίδας. Βέβαια πέρα από τις τσουκνίδες έχουμε και άλλα είδη, όπως αυτό εδώ πέρα το βραχόφυλλο είδος. Εδώ είμαστε. Αυτό ανήκει στο γένος Umbilicus. Το χορταράκι αυτό δίπλα είναι το Cetera officinarum. Εδώ έχουμε δύο τοξικά είδη δίπλα-δίπλα. Το ένα είναι αυτό εδώ πέρα με τα βελοειδή φύλλα. Ανήκει στο γένος Arum. Πιθανότατα είναι το Arum italicum. Πρόκειται για τοξικά είδη με πλούσια σε κάλσιουμο οξαλάτες. Αργότερα αναπτύσσουν ένα σπάδικα τσιγαρόσχημο. Είμαι σίγουρος το έχετε δει πολλοί από εσάς. Δίπλα είναι το κυσόφυλλο κυκλάμινο. Cyclamen hederifolia. Cyclamen hederipholium. Βλέποντας το φύλλο μπορείτε να καταλάβετε γιατί ονομάζεται κυσόφυλλο. Πολύ ωραίο χρώμα η κάτω επιφάνεια, στο χρώμα του παντζαριού, αλλά τοξικό. Δεν πρέπει να τον μπερδεύουμε με το Cyclamen graecum, το οποίο τα φύλλα είναι δόδυμα και χρησιμοποιούνται στα δωδεκάνησα για να φτιάξουν νοικοκυρέες ντολμαδάκια. Τοξικό είδος αυτό. Ένα άλλο τοξικό που έχουμε δει και στο βίντεο για τα χόρτα που μαζεύαμε στη Γερεματιά είναι αυτό εδώ πέρα, Mercurialis annua. Τοξικό και αυτό. Και τοξικές οι πανέμορφες ανεμόνες επίσης. Ανεμόνη παβονίνα. Και αυτό εδώ πέρα μπροστά μας είναι το κυκλάμενο το γρεκό, επιστημονική ονομασία Cyclamen graecum. Το συγκεκριμένο είδος, τα φύλλα του τουλάχιστον, ύστερα από κατεργασία είναι δόδυμα, χρησιμοποιούνται στην Κύπρο και στα Δωδεκάνησα για να φτιάξουν ντολμάδες. Είχα δει ένα βίντεο πρόσφατα μιας Κυπρίας κυρίας που τα έφτιαχνε και έλεγε ότι δεν πρέπει να είναι από κάτω να έχουν το χρώμα του παντζαριού. Καρδιοειδή σχήμα το φύλλο. Μην το μπερδεύετε με το κυσόφυλλο κυκλάμινο το οποίο είναι δηλητηριώδες, το είδαμε και πιο πριν. Βέβαια τα φύλλα που χρησιμοποιούσε η συγκεκριμένη κυρία ήταν τεράστια. Και αυτά μεγάλα είναι, αλλά εκείνα ήταν πολύ μεγάλα. Λοιπόν, αυτά για τώρα. Φυσικά τα χόρτα δεν τελειώνουν με ένα βίντεο. Είναι πάρα πολλά τα εδόδημα χόρτα της πατρίδας μας. Θα δούμε και άλλα σιγά σιγά. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον το βίντεο. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, θα με ευχαριστούσε πολύ αν εγγραφείτε, να μου δώσετε και τη δύναμη να συνεχίσω να παράγω ανάλογο περιεχόμενο. Κάντε like, προωθήστε το βίντεο στους φίλους σας. Περιμένω να διαβάσω σχόλιά σας και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.